τώρα στη γωνιά, δίπλα από την εκκλησιά σταμάτησε το ρολόι που χτυπούσε ρυθμικά και σχόλαγαν τα παιδιά. Στις 7 και στις 9 σταμάτησε μια βραδιά. Το παλιό ρολόι χάλασε, οι χρυσοί του δείχτες ράγισαν και σπάσαν ξαφνικά. Τόσα χρόνια που χτυπούσε ρυθμικά, όλα πήγαιναν καλά στις δουλειές, στην εκκλησιά και στα σχολιά. Τώρα όμως όλοι πια ξυπνούν αργά, παρατήσαν τη δουλειά και αργούνε τα παιδιά στο μάθημα των 9. Το παλιό ρολόι χάλασε, οι χρυσοί του δείχτες ράγισαν και σπάσαν ξαφνικά. Μα απόψε το διορθώσανε καλά, φέραν δείχτες και λουριά, αλυσίδες και καρφιά και το φτιάξαν. Κι έτσι τώρα θα χτυπάει ρυθμικά στην αντικρινή γωνιά, δίπλα από την εκκλησιά παντοτινά.